υπάρχουν διαφορετικές ποιότητες ή πράγματα που φέρονται σαν στοιχεία του είναι μας. Το εξώτερο επίπεδο λέγεται προσωπικότητα και είναι χαρακτηριστικό του νου. Όταν υπερβείς το νου σου, όταν υπερβείς τα κατασκευάσματα που έχουν εντυπωθεί στο νου σου από την οικογένεια και από τις κοινωνικές συνθήκες, και δηλαδή όταν οριμάσεις και απελευθερώσεις το μυαλό σου από ό,τι έχεις μεγαλώσει, τότε αποκτάς χαρακτήρα. Σαν τα ουίσκια. Είναι κάτι ανώτερο, πιο ποιοτικό, πιο αληθινό, πιο ελεύθερο. Το επόμενο βήμα μετά το χαρακτήρα, όταν υπερβείς τα όρια του νου σου και ξανασμιλεύσεις τον εγωισμό σου αφού τον έχεις καταστρέψει, είναι το να αποκτήσεις πνεύμα. Και μαζί με αυτό το βίντεο θα σου κάνω δώρο το πρώτο βιβλίο της σειράς «Ο τροχός του χρόνου», γιατί θέλω πάρα πολύ να γνωρίσεις τους αελίτες. Δεν ξέρω αν είσαι σε φάση διαβάσματος. Πάντως αυτή η σειρά αξίζει τον κόπο να τη διαβάσεις. Είναι 24 βιβλία, εγώ έχω φτάσει στο 12ο ή στο 11ο ή λίγο πιο στο 13ο, 14ο. Αλλά είναι μια εξαιρετική σειρά και θα ταξιδέψεις πάρα πολύ με αυτό και έχει και βαθύτερα νοήματα για το πόλεμο μεταξύ φωτός και σκοταδιού. Η οποία αντίληψη φωτός και σκοταδιού είναι ανώτερη και πιο αληθινή μορφή του πολέμου μεταξύ καλού και κακού. Το καλό και το κακό είναι παιδικές έννοιες. Και σίγουρα σε ένα πόλεμο υπάρχουν αμφιλεγόμενα πράγματα, όπως κακές πράξεις για καλούς σκοπούς, όπως το να σκοτώσεις κάποιον. Επειδή το καλό και το κακό έχουν μέσα τους αυτό το δεισμό, δηλαδή αυτές τις εσωτερικές αντιφάσεις, αυτό σημαίνει ότι είναι κατώτερες μορφές, ένα ομοίωμα από κάτι ανώτερο. Ανώτερη μορφή του καλού και του κακού είναι το θετικό και το αρνητικό. Ακόμα πιο ανώτερη μορφή του θετικού και του αρνητικού είναι το φως, το φωτεινό και το σκοτεινό. Και ο Ρόμπερτ Τζόρνταν στον τροχό του χρόνου έχει στο μυαλό του πάρα πολύ καλά το φως και το σκοτάδι και έχει γράψει μια απίστευτη ιστορία γύρω από αυτό. Με ένας τρελός κόσμος αντάξιος του Τόλκιν και λίγο μεγαλύτερος. Το προτείνω πάρα πολύ να το διαβάσεις και σίγουρα θα σου πρότεινα να διαβάσεις κάνα 4-5 βιβλία μέχρι ο Ραντ να βρει τους αελίτες και να γνωρίσεις λίγο την φυλή του Άελ, που είναι πανέμορφα και θα ήθελα να ταξιδέψω κάποτε εκεί, να είμαι κομμάτι της, να ζήσω λίγο εκεί. Είναι πανέμορφα. Για να πάρεις μια πρώτη ιδέα, το τροχός του χρόνου υπάρχει και σε σειρά, έχουν βγει 2 σεζόν, αλλά δεν είναι πολύ καλές. Ίσως προτείνω την πρώτη σεζόν για να πάρεις μια ιδέα, αλλά τα βιβλία είναι κλάσεις ανώτερα. Δηλαδή, αν σκοπεύεις να το κάνεις, νομίζω είχα ένα μικρό ντεζαβού τώρα.